Στη συνέντευξή του στη γαλλική εφημερίδα Le Figaro, ο Κυριάκος Μητσοτάκης προαναγγέλει ότι το Σεπτέμβριο θα παρουσιαστεί μια συνεκτική φορολογική μεταρρύθμιση, η οποία θα προβλέπει τη μείωση της φορολογίας των επιχειρήσεων από το 28% στο 24% το 2020 για τα εισοδήματα του 2019. Στη συνέχεια αναφέρει ο Έλληνας Πρωθυπουργός ότι το 2021 ο συντελεστής θα υποχωρήσει περαιτέρω στο 20%. Για να δώσει έτσι μια σημαντική ανάσα σε όλες τις ελληνικές επιχειρήσεις άμεσα, ώστε να πάρει μπρος ελληνική οικονομία με πολύ καλύτερα αποτελέσματα σε όλους τους τομείς. Μάλιστα, μετά την εμπροστοβαρή μείωση του ένφια και την απόφαση του ΚΑΣ που ξεμπλοκάρει τη μεγάλη επένδυση στο ελληνικό, ο Κυριάκος Μητσοτάκης κάνει πράξη τις βασικές δεσμεύσεις της νέας κυβέρνησης προς όφελος των Ελλήνων πολιτών. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Αυτό είναι το αίτημα μόνιμος που είχαμε σαν ΓΕΣΕΒΕ και σαν μικρομεσαίοι επαγγελματίες. Το πρόβλημα της υψηλής φορολόγησης ήταν το κυριότερο πρόβλημα που είχαμε και ήταν ένα θέμα δηλαδή το οποίο. Αν έστελνε ακόμα και τις δραστηριότητες, δεν έδινε περιθώρια δηλαδή να ασχοληθεί κάποιος με επιχειρηματικά, να επεκταθεί, ναι, να δημιουργήσει θέσεις εργασίας κλπ. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό αρκεί να γίνει, γιατί πολλά ακούγονται, πολλά έχουν ακουστεί, βεβαίως έχει υποθεί και μέσα στο πρόγραμμα της εκλογής και τώρα που εξαγγέλλεται επίσημα είναι ένα πάρα πολύ θετικό στοιχείο σε ό,τι αφορά τη φορολόγηση. Καταρχήν χρειάζεται ένα σταθερό φορολογικό σύστημα. Να γνωρίζει ο κόσμος ότι για μια δεκαετία, εικοσαετία θα υπάρχει αυτό το σύστημα. Αυτό δεν θα λάβει κάθε 6 μήνες. Έτσι. Αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο, αλλά πρέπει να εξασφαλιστεί και η μακροβιότητα, να το πούμε έτσι, η θεσμοθέτηση για πολλά χρόνια. Ναι. Να υπάρχει μια σιγουριά ότι κάνω να πάω να κάνω μια επένδυση στη χώρα ή κάποιος Έλληνας θέλει να κάνει μια μικρή ή μια μεγάλη επιχείρηση, ότι έχω αυτόν τον τρόπο φορολόγησης. Τελεία και παύλα. Και πάνω από εκεί κάνει τους υπολογισμούς του και κάνει την επένδυση, επενδύει περισσότερα, ανοίγεται περισσότερο και με αυτόν τον τρόπο